συνεδρίαση είχα ορίσει τη στάση μου απέναντι στη διοίκηση. Και είχα πει ότι δεν θέλω να έχω καμία σχέση με τη διοίκηση, σαν διοίκηση, σαν πρόσωπα, διότι δεν έχω ίχνος εμπιστοσύνης στις πράξεις της διοίκησης. Μία στάση που αφορά όχι από προσωπική εμπάθεια ή από προσωπική αντιπαράθεση, αλλά από σειρά γεγονότων που φτάσαν σε μια κορύφωση και μου οδηγήσαν την απόφαση. Άρα θέλω να υπενθυμίσω ότι οι κλήσεις μας να συζητήσουμε θέματα του προϋπολογισμού του τίποτα άλλο του Δημοτικού Συμβουλίου ή του Δήμου προσωπικά και εκτός αντιθεσμικού πλαισίου, σας είχα επισημάνει ότι δεν έχουν κανένα νόημα. Μας καλείτε για κάποια πράγματα, ξέρετε πως δεν θα έρθουμε, απλώς για να πείτε πως δεν ερχόμαστε. Με σαφήνεια και ακρίβεια σας το είπα. Μην με καλέσετε, δεν θα έρθω. Μας καλείτε για να πείτε πως δεν ήρθαμε και δεν ενδιαφερόμαστε. Αυτή η στάση έχει ονοματεπώνυμο, έχει αιτίες, έχει γεγονότα. Δεν είναι έτσι. Και επειδή προκαλούμε μερικές φορές, αν με προκαλέσετε, ας πω ποια είναι τα γεγονότα, ποιες είναι οι αιτίες που η έλλειψη, θα έλεγα, η δυσπιστία έγινε πλήρης έλλειψη εμπιστοσύνης. Γεγονότα συγκεκριμένα. Κύριοι συνάδελφοι, πρέπει να καταλάβουμε. Το Δημοτικό Συμβούλιο αυτό έχει μια διοίκηση που είναι αποψηλωμένη, είναι διοίκηση μειοψηφίας και πρέπει αυτό να το λάβει σοβαρά υπόψη της για να μπορέσει να λειτουργήσει έστω στα ορισμένα βασικά πράγματα. Άρα, ό,τι γίνεται στο Δήμο μας σήμερα πρέπει να έχει τη συνένεση, αν θέλετε, να έχει τον έλεγχο και την αποδοχή του Δημοτικού Συμβουλίου. Έχετε οριστικά χάσει αυτό που λέμε τη δεδηλωμένη και την έχετε χάσει και με εκοφαντικό τρόπο. Όχι απλώς την έχετε χάσει με μία-δύο ψήφους. Απλώς επισημαίνω ότι στο Δήμο της Φιλαδέλφειας αυτό δεν συνέβη ποτέ. Ποτέ. Και με τα πόδια μετά ποτέ το Δημοτικό Συμβούλιο δεν έχασε την πλειοψηφία. Και με τόσο, θα έλεγα, εκοφαντικό τρόπο. Τώρα για την ουσία του ζητήματος. Για να δούμε αν μπορεί ο Δήμος να λειτουργήσει. Θα έλεγα ότι η στάση των εργαζομένων, τους οποίους γνωρίζω και είναι άνθρωποι αξιοπρεπέστατοι και κάνουν τη δουλειά τους, ήταν τελείως ατυχής. Από όλες τις απόψεις. Από τις τάσεις που κρατάνε, την παρέμβαση που κάνουν και τις παρεμβάσεις που δεν κάνανε. Να πει μία επαναλαμβάνω και στον Πούλο μου, γιατί μπορεί να πει ότι συμφωνώ μαζί του. Πράγματι, συμφωνώ γιατί όσα υποθήκανε είναι έτσι. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Βρισκόμαστε στη διαδικασία που λέει ότι μέχρι τέλος Μαρτίου μπορούμε να καταβάλουμε από τον προηγούμενο προϋπολογισμό τις υποχρεωτικές δαπάνες. Και να διαβάσουμε ποιες είναι. Να διαβάσουμε ποιες είναι οι υποχρεωτικές δαπάνες. Ποιες προβλέπει το άρθρο 158. Να τις διαβάσουμε για να μην νομίζουμε τι λέει η απάντηση που μας δώσατε και μας στείλατε. Λέει ότι επίσης η δυνατότητα διαπανών μέχρι την άξιση ισχύως του νέου προϋπολογισμού ορίζεται μετά στο άρθρο 160 διάρκεια της ισχύως του προϋπολογισμού, ώσπου να αρχίσει ο νέος προϋπολογισμός εφόσον δεν έχει ψηφιστεί και πάντως όχι αργότερα από το τέλος Μαρτίου. Ισχύει ο προϋπολογισμός του προηγούμενου έτους ως προς τις υποχρεωτικές δαπάνες που αναφέρονται στην παράγραφο 1 του άρθρου 158, όπως συμπληρωθήκαν με την παράγραφο 6, όχι με την παράγραφο 6 του άρθρου 2 του νόμου 4036. Ποιες είναι αυτές? Που λέμε δεν έχουμε πετρέλαιο και δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Άρα έχουμε προθεσμία μέχρι το Μάρτιο. Για ποιες δαπάνες? Να σας τις διαβάσω. Έτσι. Οι δαπάνες είναι τα έξοδα παράστασης ή αποζημίωσης του Συμβουλίου και της συμμετοχής του συνεδριάσεις, του Δημοτικού Κοινωνικού Συμβουλίου και της Δημοτικής Επιτροπής, καθώς και τα έξοδα κίνησης του Προέδρου των τοπικών συμβουλίων. Οι κάθε είδους αποδοχές του προσωπικού περιλαμβανομένων και των αποκοπήν εξόδων κίνησης. Οι παροχές σε είδος και προστασία των εργαζομένων. Η γραφική ύλη, τα έντυπα και τα βιβλία των υπηρεσιών, η δαπάνη κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας ή φυσικού αερίου και ίδρυσης, καθώς και τα τέλη ταχυδρομικών και κοινωνικών υπηρεσιών, καθώς και κάθε είδους καύσιμο και ελαιολιπαντικό. Και δεν έχετε να βγάζετε καύσιμο. Από πού προβλέπετε ότι δεν έχετε να βγάζετε καύσιμο? Τα μισθώματα των ακινήτων που χρησιμοποιούνται για τις δημοτικές και κοινωνικές υπηρεσίες. Τα έξοδα βεβαίωσης και ίσπραξης, το κοφροντήσια δανείων, έξοδα υποχρεωτικής από τον νόμο ασφάλισης οχημάτων, ετήσιες εισφορές υπέρ του συνδέσμου δημού και κοινοτήτων, η δαπάνη υλοποίηση των συμβάσεων διαδημοτικής συνεργασίας και των προγραμματικών συμβάσεων, η επιχορηγήση των ιδρυμάτων και κοινωνικών προσώπων που εδρεύουν στο Δήμο, τα ατομικά μας πρόσωπα, μέχρι τέλος Μαρτίου, έτσι. Η δαπάνη για την εκτέλεση των τελεσίδικων δικαστικών αποφάσεων, μπορούμε να πληρώσουμε, οι εισφορές που επιβάλλονται με ειδικούς νόμους. Και ο νέος νόμος, λόγω των γεγονότων, προβλέπει, εκτός από αυτές, και ορισμένες άλλες επίκαιρες, αν τις έχω εδώ, που λέει τα ποσά για την κατανομή των προνομιακών επιδομάτων
και η προμήθεια υλικών και τροφίμων για την άσκηση της αρμοδιότητας κοινωνικής προστασίας και αλληλεγγύης. Οι δαπάνες προκύπτουν από την εκτέλεση των διετών προγραμμάτων δράσης των κοινοφελών επιχειρήσεων. Τα έσοδα, οι δαπάνες που απορρέουν από συμβάσεις ανάθεσης εκτέλεσης έργων, εργασιών, προμηθειών, υπηρεσιών και μελετών. Τίποτα λοιπόν από αυτά που απαιτεί ο Δήμος για να λειτουργήσει, μέχρι τέλος Μαρτίου δεν μπορεί να το κάνει. Τίποτα από όλα αυτά. Εκτός και αν δεν ξέρουμε να τα κάνουμε. Ας πάμε τώρα στο αν υπάρχει λύση για το πρόβλημα. Εγώ θα κάνω πάλι μια πρόταση που έκανα, να την κάνω εγώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν την κάνω ούτε κατευθείαν σε κανέναν, ούτε να με καλέσετε να την κάνω, ούτε μπορείτε να κάνετε τίποτα μαζί σας. Όχι γιατί είναι προσωπικό ζήτημα, γιατί είπα ποια είναι η στάση απέναντι στη Δημοτική Αρχή. Εμείς μπορούμε να ψηφίσουμε έναν προϋπολογισμό που αυστηρά θα προβλέπει μόνο αυτές τις υποχρεωτικές δαπάνες. Αυστηρά, για να λειτουργήσει ο Δήμος. Και τις περιέγραψα και μπορείτε και να τις διαβάσετε. Θα μου πείτε, εάν κάποια δαπάνη πέρα από αυτά δεν θα κάνει ο Δήμος, βεβαίως και θα κάνει. Όμως θα έχουμε ένα αποθεματικό, ό,τι είναι να κάνουμε τέτοια δαπάνη θα τη ζητάει το Δημοτικό Συμβούλιο και θα αποφασίσει να την κάνει. Ελευκό προϋπολογισμό σε αυτή τη διοίκηση, κατά τη γνώμη μου, και εγώ προσωπικά, δεν πρέπει να πω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί απέδειξε ότι δεν μπορεί να χειριστεί αυτή την υπόθεση. Ούτε σε εποπτεία είσαστε, έχει αρμοδιότητες η κυρία Δήμαρχος να τις εκτελέσει, ούτε σε έλεγχο κακής φύσης είσαστε. Είμαστε σε διαδικασία μόνο συνένεσης. Το Δημοτικό Συμβούλιο και η πλειοψηφία που έχει διαμορφωθεί της αντιπολίτευσης, που δεν είναι ενιαία βέβαια, αλλά αποτελεί αριθμητικά υπέρτερο αριθμό Δημοτικών Συμβούλων, έχει το δικαίωμα και την απέτηση, θα έλεγα, όχι να εποπτεύει, αλλά να ελέγχει τις πράξεις της διοίκησης που σήμερα διοικεί το Δήμο. Εάν λοιπόν συμφωνείτε σε αυτό και αν συμφωνούν και άλλοι, μπορούμε να κάνουμε αυτόν τον προϋπολογισμό, άμα θέλουμε να έχουμε προϋπολογισμό. Και να προβλέψουμε σε αυτόν τον προϋπολογισμό και την πληρωμή των ανθρώπων οι οποίοι περιμένουν τα χρήματά τους. Και να προβλέψουμε σε αυτόν τον προϋπολογισμό και ό,τι αναγκαίο είναι. Αλλά θα το προβλέψει, θα το μελετήσει και θα το αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Οι εκβιασμοί του τύπου ότι θα έχουμε συστατικές διώξεις ή οτιδήποτε άλλο είναι όχι μόνο αστήρικτες, αλλά είναι και αστείες. Αλλήμον εάν ο νόμος μπορεί να βάλει όρους στη συνείδηση των Δημοτικών Συμβούλων. Όρους βάζει σε πράξεις πειθαρχικού χαρακτήρα, όχι σε αποφάσεις της συνείδησης του καθενός. Θα αποχρώσουμε δηλαδή την κυρία Κοσμά, τον κύριο Μπρετζελιά και την κυρία Γκούμα να ψηφίσει τον προϋπολογισμό. Όχι, ποτέ. Αν λοιπόν θέλετε, εγώ το προτείνω στους υπόλοιπους συναδέλφους, να κάνουμε τέτοιο προϋπολογισμό, έχουμε περιθώριο έστω καθυστερημένα μέχρι τέλος Μαρτίου, και ας αφήσουμε να λέμε αυτά που λέμε, μέχρι τέλος Μαρτίου και κακώς θεωρούμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τις δουλειές μας, ώστε να κάνουμε έναν προϋπολογισμό για τη λειτουργία του Δήμου. Και επαναλαμβάνω, ό,τι αποθεματικό έχουμε και δημιουργηθεί, θα το χρησιμοποιούμε κατά τη συνείδηση του Δημοτικού Συμβουλίου και κατά τη συνένεση του Δημοτικού Συμβουλίου. Είναι νομίζω η μοναδική λύση που έχουμε για να αποκτήσει ο Δήμος προϋπολογισμό και να λειτουργήσει. Και ο μοναδικός τρόπος για να καταλάβει η μειοψηφία που διοικεί το Δήμο, που θα έλεγα είναι εκοφαντική μειοψηφία, δεν είναι μια απλή μειοψηφία, να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε ώστε και οι εργαζόμενοι να μην κάνουν στάσεις αντιπολόγητες κατά τη γνώμη μου και λαθασμένες, ώστε να έχουν μελετήσει το θέμα, στους οποίους γνωρίζω ότι δεν περίμενα, νομίζω ότι είναι πιο μελετημένοι άλλες φορές και να προχωρήσει ο Δήμος. Εγώ αυτό έχω να πω, κύριοι συνάδελφοι, αν θέλετε, απαλλαγμένος και από σκοπιμότητες, το απευθύνω και στους συναδέλφους που είναι ανεξάρτητοι, και στους συναδέλφους που είναι η μεγάλη πλειοψηφία και στους συναδέλφους που είναι οι μικρότερες μειοψηφίες. Αυτό μπορούμε να κάνουμε και αυτό νομίζω πως πρέπει να γίνει. Και εκεί θα έχουμε ένα προϋπολογισμό. Δεν μπορείτε να λάβετε από το Δημοτικό Συμβούλιο αυτό λευκή εντολή να εκτελέσετε προϋπολογισμό.